φτάσαμε, να πούμε κανονικά, το πλοίο πρόκειται να φύγει στις 12. Υπήρξε μια μεγάλη καθυστέρηση στο να μπουν τα οχήματα μέσα. Ήταν να φύγει στις 12, από τις 1:30-2 και μετά που αρχίσαμε πλέον να διαμαρτυρόμαστε, τουλάχιστον εμείς, η παρέα δικιά μας, επικαλέστηκαν το λόγους υγείας ενός ατόμου του πληρώματος, δεν διευκρίνησαν γιατί δεν μπορούσε να αντικατασταθεί το άτομο αυτό. Από εκεί και πέρα δεν υπήρχε καμία ενημέρωση στο τι θα γίνει, πώς θα γίνει, τι φταίει για το ότι δεν ξεκινάει. Υπήρξε μια πολύ μεγάλη ένταση, γιατί η ζέστη αφόρητη χωρίς κλιματισμό, παιδιά, μικρή, μεγάλη, δεν είναι εύκολο, ξεκινώντας για διακοπές. Και από εκεί και πέρα, από φοβερές εντάσεις και πιέσεις, κάποια στιγμή, κοντά στις 4:30-5, αν θυμάμαι, γιατί βγαίναν διάφορες ανακοινώσεις, ανακοινώθηκε ότι υπάρχει θέμα επίσχεσης εργασίας πλέον. Δεν ξέρω ποιον εργαζομένων. Και τώρα είναι στις διαβουλεύσεις με το παρουσία του λιμενικού και περιμένουμε να δούμε αν θα πληρωθούν οι εργαζόμενοι, γιατί τουλάχιστον αυτό μας έχει μεταφερθεί, ότι δεν έχουν πληρωθεί εδώ και πόσους μήνες. Και ουσιαστικά κρατούν περίπου χίλιους, αν είμαστε, δεν ξέρω, και παραπάνω, επιβάτες σε ομοιρία, χωρίς να ξέρουμε η ώρα είναι 8, αν θα πάμε στη Λίμνο ή όχι. Δεν μας έχουν ειδοποιήσει ακόμα. Καμία ενημέρωση από την εταιρεία και είμαστε σε αναμονή.